Το κύριο επάγγελμα είναι οικονομολόγος. Το δεύτερο είναι αγρότης. Λοιπόν, αυτό είναι το σήμα που συμμετείχαμε σε ένα διαγωνισμό, θα το δούμε αργότερα αυτό. Είμαι από τη Στεμνίτσα Αρκαδίας. Η Στεμνίτσα είναι ένα χωριό στα 1100 υψόμετρο, στο Μέναλο, στην Αρκαδία. Εσείς εδώ από τη Στεμνίτσα δεν ξέρετε, έχουμε δύο Βρυτάνες εδώ πέρα, τον κύριο Μουτσόπουλο και τον κύριο Φατούρο. Έχουμε και έναν καθηγητή, τον κύριο Πετρονέτη, τον Αργύρη στη Θεσσαλονίκη που είναι από τη Στεμνίτσα. Έχουμε τις εκδόσεις Γαταγάνη που είναι από τη Στεμνίτσα. Και έχουμε και μια σχολεία γεωξοφορίας που φέτος άλλωσε όλα τα βραβεία στην Θεσσαλονίκη, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, που ήταν καθιερωμένη και το κόσμημα. Διεθνής έκθεση ήταν αφιερωμένη και στα 100 χρόνια της Θεσσαλονίκης. Από εκεί κάνετε εξαγωγή. Όχι, εξαγωγή δεν κάνουμε. Εκεί πέρα υπάρχει σχολή. Ακόμα δεν κάνουμε εξαγωγή. Τώρα βρήκατε την επόμενη κοινωνική που πάμε να στήσουμε. Στη Βόρεια Ελλάδα εξαγωγή. Λοιπόν, από στον αφορά τη σχολεία γεωξοφορίας, μαθητές βγάζουμε από εκεί πέρα. Λοιπόν, όταν μιλάμε βέβαια για Αρκαδία, μιλάμε για δάση, αρχαία δάση, μιλάμε για την κοιτίδα των Αρκάδων και σύμφωνα με τον Απολόδωρα το Ρόδιο, ότι εκεί γεννήθηκε ο Μάκεδονος που πήρε κάποιους Αρκάδες και ήρθε και είδαν μετά οι Μακεδόνες και τα λοιπά, μετά τον κατακλυσμό του Δευκαλίων. Ο Απολόδωρας ο Ρόδιος. Λοιπόν, τι έγινε. Εμείς είχαμε ένα μύθο εκεί πέρα, σε Αρκαδία, χώρα το μύθο, ότι τα έλατα δεν καίγονται. Έτσι λέγαμε, δεν καίγονται τα έλατα. Και πραγματικά δηλαδή, με αυτό το μύθο ζήσαμε. Μέχρι το 2000 είχε αυτός ο μύθος, ότι τα έλατα δεν καίγονται. Δηλαδή, ό,τι κι αν τους κάνεις δεν καίγονται. Και μέχρι τότε έτσι ήταν. Πέφτανε οι κεραυνοί, πήραν φορτίες και εγώ 5 έλατα, 10 τελείωνε εκεί πέρα. Δεν προχωρούσε παραπάνω φορτία. Το 2000 όμως εκεί τα πράγματα αναστράφηκαν. Εκεί έγινε μια καταστροφή 5.000 στρέμματα περίπου στο δυτικό Μενάνι. Στο κομμάτι Χρυσοβίτση, Στεμνίτσα και κλείσει εκείνο το κομμάτι. Εκεί τότε λοιπόν, ανέβοντας, γίναμε και αποκτήσαμε και ένα άλλο επάγγελμα των δασοπυροσβεστών και μαθητών. Λοιπόν, εκεί είδαμε τα εξής λοιπόν, ότι οι πλαγιές που ήταν καθαρές, που δεν είχαν δηλαδή ξύλα, πεσμένα κρυμμούς και τα πέρα, είναι πολύ εύκολο να καταπολεμήσουμε τη φωτιά. Μπορούσε να πάρει κανείς δηλαδή ένα παιδάκι 10 χρονών με μια τσάπα να κόβει κάτω το κούμο, γιατί η φωτιά στα ελατά είναι έρπουσα φωτιά. Πάλι είναι δια του εδάφους. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αν κόψεις κάτω το κούμο, δηλαδή αυτό που δεν έχει ακόμα γίνει χώμα, και περπατάει από εκεί, ας πούμε, φωτιά, με μια τσάπα το κόψεις, αυτή η φωτιά σταματάει, περπατάει παραπέρα. Αυτό λοιπόν, αλλά υπήρχαν πάρα πολλές πλαγιές που ήταν γεμάτες με ξερή βιομάζα. Γιατί ο κ. Πολίτης, ο Υπεύθυνος Δασών, σε μια συνομιλία που με τον καλοκαίρι μαζί, εξήγησε πώς έγινε αυτό. Το 1993, όπως έγινε και το 2011, είχαμε πολύ μεγάλη βαρυχημονιά, 1,5 μέτρο χιόνι εκεί πέρα. Αυτό σε συνδυασμό με ισχυρό αέρα είχε σαν αποτέλεσμα να ρίξει κάτω πολλά έλατα, τα οποία έλατα αυτά το δασαρχείο δεν μπόρεσε, ούτε είχε την δύναμη οικονομική να μαζέψει, να κάνει ξύνευση. Αυτά μετά φέρανε υπερεντόμωση. Η υπερεντόμωση ξέρανε και άλλα έλατα και μετά ήρθε η φωτιά για να καθαρίσει αυτό το τοπίο. Εκεί λοιπόν εμείς καταλήξαμε στο εξής συμπέρασμα το 2000. Ότι αν δεν κάνουμε αυτό που κάνανε οι πρόγονοι μας, δηλαδή τι κάναμε κι εμείς, και εγώ μέχρι τα 20 μου, κάθε καλοκαίρι, μέχρι τα 18 μου, κάθε καλοκαίρι, τον Αύγουστο μήνα που είχαμε τελειώσει με τις υπόλοιπες γεωργικές απασχολήσεις, πηγαίναμε κάθε πρωί στο δάσος, 5-6 ώρα από το πρωί και μαζεύαμε ό,τι ξερό υπήρχε. Δεν αφήναμε τίποτα. Τα ρωτήμα τίποτα δεν αφήναμε από τα ξερά. Και έτσι ήταν με τα ξύλα αυτά ήταν ο φούρνος, ήταν το τζάκι, ήταν ο παλιότερα, ήταν και με αυτό βλέπανε τώρα. Αυτό και σαν αποτέλεσμα να έχει σωθεί το δάσος επί χιλιάδες χρόνια. Τα τελευταία όμως, τα τελευταία 30 χρόνια, λόγω του ότι οι πληθυσμοί έχουν γεράσει, δεν υπάρχουν, έχουν αραιώσει, δεν υπάρχουν κάτοικοι σε όλους τους οικισμούς, μέχρι και εγώ ακόμα έχω καυστήρα με πετρέλαιο εκεί πέρα. Οπότε με αποτέλεσμα δεν μαζεύουμε τίποτα από την ξερή αυτή τη βιομάζα, αυτή συσσωρεύεται εκεί πέρα και το μόνο αποτέλεσμα το οποίο θα έχει κάποια στιγμή είναι να πάρει φωτιά. Αλλά το θέμα είναι πώς θα καθαρίσεις τόσες χιλιάδες κυβικά βιομάζας και τι θα τα κάνεις. Λέμε αυτά σκεφτόμαστε το 2000. Το 2011 λοιπόν ξανακαήκανε τα καμένα. Αυτή είναι η δεύτερη φωτιά του 2011 τώρα. Εδώ τι έγινε, έπεσε πάλι κεραυνός. Ο κεραυνός όπου πέσει το καλοκαίρι, τον Αύγουστο, ειδικά μετά τις 10 Αυγούστου, πέφτουν χιλιάδες κεραυνοί στο Μέναλο. Και όπου πέσει κεραυνός είναι πιθανότητα πάνω από 50% να βρει ξερό κούτσουρο κάτι. Άμα βρει ξερό κούτσουρο, εκεί έχει τελειώσει. Δηλαδή πέρσι το καλοκαίρι που πέρασε, 2 κυβικά νερό ρίξαμε σε ένα ξερό κούτσουρο και αυτό δεν μπορέσαμε να. Δεν έσβησε αυτό, γιατί αυτό συμβοβράζει μέσα.
Δηλαδή, ακόμα μπορεί να συγκροτεί το όγκο σας. Δηλαδή, όταν έχετε έναν όγκο, δηλαδή 2 μέτρα, 3, έτσι, με μια διάμετρο 1 μέτρο, αυτό μέσα είναι μήνες μπορεί να συγκροτεί. Οπότε καταλαβαίνετε, ξαναγίνεται φωτιά κτλ. Είπαμε λοιπόν ότι πρέπει να καθαρίσουμε το δάσος. Τέλος λοιπόν του 2011 μας ήρθε η φανή ιδέα η εξής. Τώρα λέμε, είμαστε τρελοί, δηλαδή φέρνουμε πετρέλαιο από την άλλη άκρη του κόσμου στη Στεμνίτσα και για να ζεσθενόμαστε και έχουμε δίπλα ένα μέλλον που έχει 65.000 παράγει κυβικά μέτρα βιομάζας κάθε χρόνο, το οποίο δημιουργεί ό,τι δημιουργεί προβλήματα και έχουμε το καλοκαίρι να σβήσουμε τη φωτιά. Αυτή είναι μια φωτογραφία περσινή μέσα από το μονοπάτι στο μέλλον. Λοιπόν, εκεί λοιπόν είδαμε το εξής. Ήρθε η αύξηση της τιμής του πετρελαίου και εκεί είδαμε ότι σε όλες τις χώρες από τη Βουλγαρία έως τη Ρωσία όπου δεν πάει το γκάζι καταναλώνουν πέλετ. Οπότε λέμε δεν κάνουμε να μαζεύουμε όλα αυτά τα ξερά και να τα κάνουμε πέλετ και να αυτοχρηματοδοτούμε έτσι το δάσος, για τον καθαρισμό του δάσους. Παράλληλα, το 39 του 2011 βγήκε ο νόμος 4019, ο νόμος για τις κοινωνικές επιχειρήσεις. Εκπληκτικός νόμος, τώρα θα πούμε που έχει καταντήσει σήμερα. Λοιπόν, βγήκε ο νόμος των κοινωνικών επιχειρήσεων, οπότε λέμε θα κάνουμε μια κοινωνική επιχείρηση για αυτό το αντικείμενο. Με αυτό το αντικείμενο. Δηλαδή, καθαρίζουμε το δάσος, καθαρίζουμε τα ξερά όλα, φέρνουμε και τα προϊόντα της υλοτομίας, τα υπολείμματα αυτά τα οποία αφήνουν, γιατί παίρνουν τον κορμό, το κεντρικό, το δίνουν στους ξυλιάδες για παράδειγμα και όλα τα υπόλοιπα τα οποία μένουν εκεί πέρα κάτω. Και θα κάνουμε λοιπόν αυτό. Παράλληλα έγινε ένας διαγωνισμός 16ου startup καινοτόμων επιχειρήσεων στην Αθήνα κτλ. Συμμετείχαμε εκεί πέρα, πήραμε και βραβείο, διακριθήκαμε σαν καινοτόμα ιδέα. Το εκπληκτικό δεν ήταν ότι διακριθήκαμε, το εκπληκτικό ήταν ότι δώσαμε συνέντευξη στο Guardian και είναι διεθνώς γνωστό αυτό και ανέβηκε σε site που δεν το περιμέναμε. Δηλαδή σε site πράσινες ενέργειες, αυτή η καινοτόμος αυτό κάνει προβολή μας δηλαδή, έτσι, και δεν ανακαλύψαμε και τον τροχό μας. Λοιπόν, και αυτή η καινοτόμος λοιπόν ιδέα παίζει σε διάφορα site σε όλο τον κόσμο κτλ. Ορίστε. Πριν σαν ιδέα. Λοιπόν, αυτό είναι και η καινοτομία και εδώ. Στο να γίνει στην Ελλάδα πρέπει να μην ιδέες, να γίνουν τουλάχιστον να φτάσουμε λοιπόν παρακάτω. Αλλά μία το αντικείμενο είναι προβλήματα λύσεις και προοπτικές. Έγινε και άλλη μασέμα από την καθημερινή, εκεί πέρα κτλ. Εκεί λοιπόν τι γίνεται. Το 31 Εβδόμου λοιπόν εγκρίθηκε και το καταστατικό της πρώτης κοινωνικής επιχείρησης Πελοποννήσου και της πρώτης δασικής κοινωνικής επιχείρησης στην Ελλάδα. Έχουμε το νούμερο 31 αριθμό Μητρό. Με σκοπούς πρώτον, προστασία του δάσου του Μενάλου, δεύτερον, συλλογή και επεξεργασία ξερών, διαβάζω κομμάτι του καταστατικού ακριβώς, ξερών ξύλων και κλαδίων και παραγωγή προϊόντων από αυτά όπως πέλετ κλπ. Και τρίτον, δημιουργία κέντρου περιβαλλοντικής εκπαίδευσης για το δάσος. Τώρα, επιτροχάδιν, ό,τι θέλετε μετά σε ερωτήσεις, ό,τι θέλετε για τις κοινωνικές επιχειρήσεις. Λοιπόν, οι κοινωνικές επιχειρήσεις τι προβλέπει ο νόμος? Προβλέπει το 35%, μέχρι 35% των κερδών μπορείς να το μοιράσεις σε αυτούς που εργάζονται μέσα στην επιχείρηση, συμμετέχουν στην επιχείρηση και εργάζονται. Το 5% πάει για αποθεματικό και δεν φορολογείται με τον νόμο 40-19, έτσι. Και το 60% τουλάχιστον θα πρέπει να επενδυθεί στην τοπική κοινωνία για νέες επενδύσεις, για θέσεις εργασίας κτλ. Και αυτό μέχρι πριν από ένα μήνα από το φορολογικό του δεν φορολογείται αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν λοιπόν το καθεστώς. Εκεί λοιπόν, αφού είχαμε κάνει λοιπόν όλες αυτές τις αναλύσεις μας και είχαμε βρει και πού θα επενδυθούν τα χρήματα, εκεί, είπαμε το καταστατικό εγκρίθηκε και 4 Ενάτου κάνουμε μια αίτηση λοιπόν στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, στο ΙΠΕΚΑ, που ζητάγαμε κάποια πράγματα. Από εκεί και μετά το πρόβλημα. Πριν φτάσουμε εκεί, το πέλετ είναι η πιο φτηνή μορφή ενέργειας και καλύτερη για το περιβάλλον, διότι δεν θέλετε να ανανεώσουμε, θέλετε ουδέτερη, έτσι, γιατί δεν ανανεώνεται, απλώς είναι κάτι που καίγεται και τελειώνει. Είναι πολύ πιο φιλική στο περιβάλλον, διότι ένας καυστήρας πέλετ κάνει ολική καύση και είναι ο καπνός που βγάζει είναι σαν ένα τσιγάρο. Δεν βγάζει δηλαδή, επειδή έχει φύγει η υγρασία. Τι σημαίνει πέλετ? Πέλετ σημαίνει συμπίκνωμα ξύλου. Δηλαδή παίρνεις το ξύλο, το κάνεις πριονίδι, του βγάζεις την υγρασία, το συμπιέζεις και αυτό είναι το πέλετ.
Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην υπάρχουν νερούμενα σωματίδια, εθάρες κτλ. Γιατί γίνεται καύση στο καυστήρα και όχι σε ένα τζάκι με ανοιχτό που φέρνουν πάνω τα σωματίδια στα καυστήρα. Γι' αυτό και θεωρείται πάρα πολύ καλό αυτό. Απ' την άλλη, εμείς όταν κερδίσαμε το διαγωνισμό, όπως και όταν παράλληλα το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας έκανε 3 ομάδες εργασίας πέρσι το 2012 για να δει τι μπορεί να γίνει για καινοτόμο, για νέες θέσεις εργασίας κτλ. Και φτάνει σε αυτό, στο Πέλετ. Μια από τις προτάσεις, μια ομάδα εκεί πέρα. Φτάνοντας στο Πέλετ, βρίσκανε στο διαδίκτυο ότι εμείς είχαμε κάνει μια ημερίδα 26 Αυγούστου, στις 3 κάναμε μια ημερίδα. Καλέσαμε και το Υπουργείο Εργασίας εκεί, αναλύσαμε το πλαίσιο των δυναμικών επιχειρήσεων, αυτό πάμε να κάνουμε, να ενημερώσουμε την τοπική κοινωνία, μας βλέπουμε κάτι σε 100 περίπου, τι πάμε να κάνουμε εδώ πέρα μέσα, ότι όλοι μπορούν να είναι μέσα εδώ. Είχε μεγάλη επιτυχία από την πρωτοκόνσουλο στα 120 άτομα και έτσι μας βρήκε, αυτό έγινε στο ίδιο, γίνανε διάφορες υποσχέσεις και έτσι μας εντόπισε το Τεχνικό Επιμελητήριο. Λοιπόν, εκεί λοιπόν τι έγινε στο Τεχνικό Επιμελητήριο. Μόλις κάναμε την ανάλυση αυτή, όπως και ένας υπεύθυνος μιας εταιρείας μεγάλης τότε στο καλοκαίρι με τον διαγωνισμό μας λέει, και συγκεκριμένα εμένα, δεν κάνεις μια ανώνυμη εταιρεία τώρα, αφού είσαι και οικονομόλογος, είσαι σύμβουλος εταιρείας μεγάλης, είσαι τώρα, τι κάθεσαι να κάνεις κοινωνική επιχείρηση μετά. Οπότε το θέμα είναι ένα λεπτό τώρα. Εδώ πέρα δεν πάμε να κάνουμε μια επιχείρηση που το καλοκαίρι, τους 2 μήνες που είναι η ζέστη, φέρνω 2 κούλπα με οικονομικούς μετανάστες, σου κάνω ένα καθαρισμό στο δάσος, μαζεύω ότι τα χοντρά, το φιλέτο και φεύγω. Αυτό δεν είναι πληρωλήση. Το θέμα είναι πώς θα δημιουργήσουμε συνθήκες που εδώ, στα 1100, στα 1200 μέτρα υψόμετρο, να μείνουν μόνιμοι κάτοικοι, μόνιμοι πληθυσμοί, οι οποίοι πληθυσμοί θα τους έχει το καλοκαίρι για πυρασφάλεια, όχι μόνο για την λαθρολιοτομία. Και θα τους έχει όλο τον χρόνο να καθαρίζουν το δάσος. Αυτό είναι σημαντικό που μπορούμε να κάνουμε. Και αυτό είναι το αηφόρο, το αέναο κτλ. Αλλιώς το άλλο είναι ένα παχτήριο. Δεν δημιουργεί συνθήκες αυτές που πρέπει να γίνουν. Και αυτό είναι και αυτό το οποίο πιστεύουμε. Για να γίνει αυτό βέβαια, και εδώ πέρα μιλάμε ότι ειδικά η συγκεκριμένη αυτή επένδυση η οποία θα μπορούσε να γίνει σε όλη τα δάση της Ελλάδας και δεν έχει μόνο οικονομικά ωφέλη, έχει και κοινωνικά ωφέλη και ωφέλη για το περιβάλλον. Οπότε καλύπτει και τους 3 βασικούς αυτούς τομείς. Παράλληλα έχουμε σχεδιάσει, έχουμε ένα εξής θέμα στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι προσανατολισμένη στη θάλασσα και όχι στο βουνό. Αυτό τι σημαίνει? Ο κόσμος φοβάται το δάσος, φοβάται το βουνό και το βουνό κρύβει και κινδύνους που δεν τις ξέρει πολύ βέβαια. Το δάσος το έχουμε δει πιο πολύ με ένα τζιπ εκεί που δεν έχει πατήσει ποτέ τη λάσπη έτσι και το πηγαίνουμε εκεί στα δάση που έχει άσφαλτο δηλαδή. Και λέμε ότι πήγαμε και στο δάσος, κάναμε μια βόλτα. Ευτυχώς κάποιοι άνθρωποι, λίγοι στην Ελλάδα ακόμα, περισσότεροι ίσως στο εξωτερικό, ασχολούνται με τα μονοπάτια. Ήδη εμείς κάτω στην Τερμίτσα φέτος ανοίξαμε και πέρυσι κάποια μονοπάτια ορειβατικά, παλιούς δρόμους, ας πούμε, πέτρινους κτλ. Και βλέπουμε ότι έχουν μεγάλη επισκεψιμότητα και από το εξωτερικό. Έρχονται από το εξωτερικό για αυτά τα μονοπάτια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό δηλαδή και σαν αηφορία και σαν τι μπορεί να κάνει κανείς στο Λοιπόν, εκεί λοιπόν τι γίνεται. Ένα κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης που έχουμε σχεδιάσει με τα κέρδη, με την επένδυση των κερδών από την προηγούμενη επένδυση, όταν αυτή γίνει, θα πω γιατί όταν αυτή γίνει. Λοιπόν, είναι το θέμα πολύ χρήσιμο για να. Γιατί, τι γίνεται, θα μπορούσαμε να κάνουμε. Εντάξει, να δείτε. Μιλάμε για θέσεις εργασίας. Φανταστείτε λοιπόν κάποιον ο οποίος μένει σε ένα εκπληκτικό περιβάλλον. Θα πει κανείς ότι θυμίζει η Ελβετία, σε 1000 τόσα μέτρα υψόμετρο, στον καθαρό του αέρα, με τα καθαρά νερά με όλα. Αυτός πρέπει για να μείνει εκεί πρέπει να έχει κάποιο αντικείμενο, με κάτι να ασχολείται. Αυτό για να ασχολείται, τι θα ασχολείται σε αυτό? Μπορεί να ασχοληθεί με το να μαζεύει τα ξερά που λέμε και να έχει 200 μεροκάματα το χρόνο επί 10.000 έσοδα από αυτό. Μπορεί να έχει κάποια φυτά τα οποία. Για παράδειγμα, έμαθα τελευταία ότι κάποιος στη Θεσσαλονίκη, στη γεωπονική, ασχολείται με το πώς μπορεί να φυτευτεί το τσάι του βουνού. Δηλαδή, έχουμε αναγάγει το πράσινο τσάι, το οποίο είναι πανάκριβο και το εισάγουμε από αλλού, σε ότι είναι το top των top. Και σύμφωνα με τις τελευταίες αναλύσεις που έχουν γίνει, αυτό είναι και βόμβα, έτσι. Με τις τοξίνες τις οποίες έχει, ενώ θα μπορούσαμε αντίστοιχα
Το τσάι του βουνού είναι πολύ πιο οξυδοτικό, πολύ πιο το ελληνικό εννοώ τσάι. Αντί λοιπόν, αντιοξυδοτικό κτλ. Αντί λοιπόν να κάνουμε και να βρούμε τρόπους που να καλλιεργήσουμε αυτό, για παράδειγμα, και να φέρουμε έτσι εισοδήματα σε κάποιους πληθυσμούς εξτραordινά, εμείς εισάγουμε πράσινο τσάι. Αντί να βρούμε τρόπους να φτιάξουμε πέλετ στην Ελλάδα, έτσι, προτιμούμε να καίμε στην Καλαμάτα κάθε. Το Αφγανιστάν είναι λίγο μπροστά σε αυτό που γίνεται στην Καλαμάτα όταν μαζεύουν τις ελιές. Η βιομάζα που καίγεται εκεί πέρα, για παράδειγμα, είναι κάτι το ασύλληπτο. Η καπνή είναι. Τι γίνεται εδώ πέρα. Και αυτό είναι η βιομάζα που την καίμε. Και αυτό εισάγουμε. Εισάγουμε από άλλες χώρες. Και να εισάγουμε από χώρες φθηνότερο δυναμικό, ανθρώπινο δυναμικό από εμάς. Εισάγουμε τέτοια είδη από χώρες που έχουν ακριβότερα μεροκάματα. Από την Αυστρία, για παράδειγμα. Αυτό είναι αδιανόητο. 3,2. Δηλαδή, δεν έχω πρόβλημα όταν εισάγουμε για παράδειγμα κρεμμύδια από την Αίγυπτο, μια χώρα που δεν μπορεί να ανταγωνιστεί. Αλλά όταν εισάγει ντομάτες από την Ολλανδία, εκεί είναι πρόβλημα σε μια οικονομία αυτό το πράγμα. Είναι πρόβλημα λοιπόν όταν εισάγουμε και πέλετ από την Αυστρία, μια χώρα η οποία είναι ακριβότερη. Εκεί λοιπόν φτάσαμε λοιπόν στο σημείο, καταθέσαμε είπαμε ότι εδώ πέρα δημιουργούνται θέσεις εργασίας, θα εκπαιδεύουμε και τον κόσμο, θα προάγουμε και τον εθελοντισμό, γιατί το Μέταλλο απέχει 180 χιλιόμετρα περίπου από την Αθήνα, άρα είναι πολύ κοντά από την Αθήνα, μέσα σε 2 ώρες είναι κανείς εκεί πέρα. Ήδη από την παρουσίαση τότε στο διαγωνισμό το καλοκαίρι, 50-60 άνθρωποι, νέα παιδιά και αυτά, λέγανε πότε θα έρθουμε κάτω, ξέρω εγώ, να βοηθήσουμε και εμείς να μαζέψουμε. Εντάξει, παιδιά, θα έρθετε, αλλά μην νομίζετε ότι τα πράγματα είναι απλά. Όταν έχεις να κουβαλήσεις ένα κορμό δέντρο, ξέρω που είναι 2 τόνοι τώρα. Δεν είναι παίρνουν κλαράκια, ας πούμε, και τα πάω. Αλλά είναι καλό όμως και αυτό να μπλακούν μέσα στο δάσος και αυτό σαν συνήθεια. Έχουμε έρθει σε συνέργεια με καταστασικό συνεταιρισμό που είναι εκεί στο Μέναλο, στο Χρυσοβίτσα. Αυτό έχουν και μουλάρια και υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία. Δεν είναι έτσι απλό δηλαδή να πεις ότι πάω και καθαρίζω αυτά. Δεν είναι όλα πάνω στον δρόμο, ούτε υπάρχουν δρόμοι παντού μέσα στα δάση και στο Μέναλο, ούτε πρέπει να υπάρχουν δρόμοι και παντού. Άρα είναι κάποια αξία πρέπει να φέρεις από πίσω, από το κατάλληλο που λέμε, από τον πίσω λόγο να τα φέρεις πάνω. Πρέπει να αναπτύξει διάφορες τεχνικές με σήματος και με διάφορα πράγματα που τα βλέπουμε καμιά φορά στο Καναδά ή σε άλλα δάση, αλλά δεν τα έχουμε δει εδώ πέρα. Έχουμε λοιπόν το καταστατικό. Μετά από το που έγινε το καταστατικό, άρχισαν τα προβλήματα. Ποια προβλήματα? Ενώ ο νόμος προέβλεπε των κοινωνικών επιχειρήσεων ότι οι εταίροι της επιχείρησης δεν έχουν ασφαλιστικές υποχρεώσεις. Γιατί? Μόνο κέρδος παίρνουν αυτοί οι οποίοι θα εργάζονται μέσα στην επιχείρηση. Ένας που θα εργάζεται μέσα στην επιχείρηση θα έχει ένσημα ή οτιδήποτε προβλέπεται από εκεί, άρα δεν θα χρειάζεται να έχει και ταμείο εμπόρων ΟΑΕΑ, για παράδειγμα. Έρχεται το ταμείο εμπόρων, βγάζει μια εγκύκλιο που λέει ότι εγώ θέλω από όλους τους εταίρους, ας πούμε, το κοινωνικό, παρόλο που ο 40-19 ο νόμος έλεγε ότι απαλλάσσονται, θέλω, λέει αυτό. Θέλεις αυτό, δεν μπορεί να στείλει να πάρουμε αφημί, για παράδειγμα, από την. Είχε κληθεί το καταστατικό από την Δόμη και δεν μπορούσαμε να πάρουμε αφημί από την εφορία. Υπομνήματα στο Υπουργείο, ότι δεν είναι δυνατόν αυτό το οποίο ζητάτε, ας πούμε. Δεν στέκει δηλαδή αυτό το οποίο ζητάτε, γιατί δεν στέκει. Δεν μπορεί να κάνει μέλος σε μια κοινωνική επιχείρηση, για παράδειγμα, ένα δημόσιο υπάλληλο. Αν το βάλει στο ΟΑΕ, δεν μπορεί να δουλέψει μετά. Κάνει τη δουλειά του. Δεν μπορεί να κάνει μέλος ένα συνταξιούχο. Τι θα πει, ότι είμαι εμπόρο. Δεν μπορεί να κάνει που τον έχει ανάγκη από γνώσεις, από διάφορα πράγματα. Δεν μπορεί να κάνει ανάγκη μέλος μια κοινωνική επιχείρηση έναν από το εξωτερικό. Έναν Αμερικάνο από το χωριό, ο οποίο θέλει να βοηθήσει την τοπική κοινωνία και θέλει να συνεισφέρει και αυτό και να βγάλει μια μερίδια, για παράδειγμα, του συνεταιρισμού και να πει και αυτό. Με όλα αυτά του πείσαμε τελικά, το αποσύραν. Αυτό πάει αυτό το θέμα. Πάει αυτό το θέμα και το φορολογικό και βάζει φόρους. Εκεί που έλεγε ο νόμος ο 40-19, είναι αφορολόγητο το 60% της επένδυσης και είναι αφορολόγητο το 5% του αποθεματικού, έρχεται τώρα και βάζει φόρους. Αυτό σαν να είμαστε ανώνυμη εταιρεία. Οι υπομνήματα τώρα έχουμε εκεί πέρα, ετοιμάζουμε, κάνουμε τηλεφωνία, παιδιά, είσαι σοβαροί. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή φτιάχνουμε κάτι που άμα διαλυθεί μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση διαλυθεί, όλη η περιουσία της πάει στο Ταμείο Κοινωνικών Επιχειρήσεων. Δεν πάει στους μετώπους. Και θα φορολογήσει αυτό. Αυτό θα πάει στο κράτος άμα διαλυθεί αυτή η κοινωνική επιχείρηση. Και δεν μιλάμε τώρα ότι μιλάμε για μια κοινωνική επιχείρηση που πάμε να φτιάξουμε με εργοστάσιο, με μηχανήματα, με ένα σωρό πράγματα. Μετά, αυτό είναι σε εξέλιξη το θέμα. Μετά έρχεται το θέμα με το καθεστώς του με το Μέναλο.
εκεί. Το Μέναλο με τις ζώνες του Μενάλου, με αυτά, τελικά επειδή αυτό που προέχει πάνω απ' όλα έτσι είναι το περιβάλλον, πήραμε την απόφαση να πάμε να κατασταθούμε στη Β' Τρίπολης και να τελειώνουμε με αυτό το θέμα και να έχουμε λύσει και το πρόβλημα αυτό. Να μην έχουμε κανένα περιβαλλοντικό πρόβλημα, δηλαδή στην επένδυση την οποία αυτό πάμε να κάνουμε εκεί πέρα. Γιατί στη Β' Τρίπολης και σε μια βιομηχανική περιοχή δεν έχει τέτοια ζητήματα. Αυτά έχουν λυθεί εκεί πέρα. Έτσι. Θα έχουμε ένα παραπάνω κόστος για να μεταφέρουμε το πριονίδι ή τα ξύλα εκεί, αλλά το θεωρούμε αυτό ότι είναι καλό, αλλιώς τι κοινωνική επιχείρηση θα είμαστε και δασική μάλιστα, άμα δεν κοιτάγαμε και το περιβάλλον. Το λύσαμε λοιπόν αυτό. Έχουμε λύσει το ποιοι θα ασχοληθούν με αυτό. Τους μουλαράτες από το Χρυσοβίτσι, άνθρωπους ηλιοτόπους στο δάσος και αυτά που περιμένουν πώς να γίνει αυτό. Μάλιστα ο δασικός εταιρισμός θέλει να ξεκινήσει επιχείρηση να μπουν και μέσα. Θέλουν να μπουν και μέσα στην επιχείρηση αυτή. Έχουμε συνέργειες δηλαδή με αυτά τα πράγματα. Έχουμε λύσει το θέμα της διάθεσης. Μην θα σας πω τώρα ότι δύο αλυσίδες, μόνο και μόνο για λόγους ότι επειδή αυτό θα είναι και οικολογικό και αλλιώς μπορούν να, ξέρετε, και οι εταιρείες έχουν και κοινωνική εταιρική ευθύνη και διάφορα πράγματα. Έτσι το θέλουν για να το έχουν. Βέβαια, εμάς δεν είναι αυτός ο σκοπός μας. Ο σκοπός μας είναι να έχουν φθηνότερη ενέργεια οι κάτοικοι της Αρκαδίας ή του γύρω από το Μέναλο και αυτά. Αυτοί προηγούνται. Αν υπάρχει αδιάθετο υπόλοιπο, μετά θα διατεθεί αυτό σε άλλους. Και έχουμε λύσει και το βασικότερο πρόβλημα, το θέμα της χρηματοδότησης. Παρένθεση. Ανακοινώνται τα ΕΣΠΑ τώρα. Ανακοινωθήκαν τα ΕΣΠΑ. Εξαιρούνται οι κοινωνικές επιχειρήσεις. Δεν προβλέπεται. Να πάρουν επιδότηση από τα ΕΣΠΑ. Μια νόμιμη εταιρεία μπορεί να πάρει σε επιδότηση από τα ΕΣΠΑ. Και αυτό το θέμα είναι το ετοιμάζουμε και σε αυτό το μήνυμα. Σήμερα με ρωτήσανε που ερχόμουν με το τρένο να δούμε ότι άνοιξε και η διαβούλευση τώρα για τις κοινωνικές επιχειρήσεις. Οπότε καλό θα είναι όλοι να συμμετάσχουμε σε αυτό και να έχουμε απόψεις πάνω σε αυτά τα θέματα των κοινωνικών επιχειρήσεων. Και έχουμε λύσει το βασικότερο πρόβλημα με μια καινοτόμο πάλι ιδέα, το θέμα που βρίσκεται τα χρήματα. Τα χρήματα για να στηθεί το όλο ζήτημα αυτό είναι 500.000 ευρώ. Έτσι, 2 λεπτά τα χρόνια πίσω. Αυτό τι συμπεριλαμβάνει? Συμπεριλαμβάνει 2 στρέμματα στη βιομηχανική περιοχή του πόλου 70.000, ένα μεταλλικό εργοστάσιο 500 τετραγωνικών και η αλυσίδα των μηχανημάτων παραγωγής. Αυτό είναι 950.000. Λύσαμε ακόμα και αυτό, γιατί αν περιμένεις στην Ελλάδα τις επιδοτήσεις, ακόμα και αν τις πάρεις, μπορεί να έχεις σταθεί στον αέρα, έτσι, να έχεις πάρει φυλακή για χρέη και μετά να έρθει η επιδότηση. Και επειδή 30 χρόνια με τη γραφειοκρατία, λέμε να λύσουμε και αυτό το θέμα πριν. Πώς το λύσαμε το θέμα αυτό? Το καταστατικό μας, για το οποίο πήγαμε ας πούμε, στο Υπουργείο Εργασίας και κάναμε έκθεση πάλι σε αυτό το πράγμα και τους λέμε ότι θέλουμε να κάνουμε καταστατικό τέτοιο για να έχουμε την αυτοχρηματοδότηση. Και αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να είναι μια καλή λύση σε οικονομικές κεφάλαιο. Τι είπαμε λοιπόν? Ότι οι κοινωνικές επιχειρήσεις προβλέπουν μια μερίδα και μέχρι 5 προαιρετικές να πάρει ο καθένας. Από την άλλη, εμείς τι είπαμε λοιπόν τώρα? Βάλαμε τη μερίδα στα 1.000 ευρώ, αλλά με δυνατότητα να πάει μέχρι 5.000 η μια μερίδα. Άρα οι 5 προαιρετικές, αν πάνε 5.000, είναι άλλες 5-5-25. Άρα μπορεί κάποιος να δώσει 30.000 για να πάρει μια μερίδα των 5.000 και 5 μερίδες των 5, άρα 30.000 για αυτό το θέμα. Απ' την άλλη, θα πείτε και δεν τα δώσει κάποιος. Γιατί από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε κάτι το οποίο μπορεί να αποσβεστεί και η αυτή η επένδυση μπορεί να αποσβεστεί, έχουμε όλα τα στοιχεία για αυτό ότι μπορεί να αποσβεστεί, εμείς λοιπόν θα επιστρέφουμε τα χρήματα σε αυτούς που τα δώσαμε. Πώς? Δίνοντας πίσω τις προαιρετικές μερίδες. Το δεχτήκαμε στο Υπουργείο Εργασίας, το ήταν πολύ καλό αυτό και πολύ έτσι για αυτοχρηματοδότηση συνεταιριστικών επιχειρήσεων. Οπότε έρχεται ο άλλος δηλαδή από την Αμερική, ο Στελμιτσότης, ο οποίος ήταν χρόνια εκεί πέρα και λέει: εγώ θέλω να βοηθήσω. Απ' την άλλη, δεν θέλει να χάσει και τα χρήματά του. Ποντάρω στην ιδέα αυτή και θέλω και εγώ να βοηθήσω. Τι σημαίνει να βοηθήσει? Θα πάρει 5 προαιρετικές μερίδες. Εμείς κάθε χρόνο, βγαίνοντας από τα κέρδη και από την απόσβεση του εξοπλισμού, το επιστρέφουμε μία-μία από τις προαιρετικές μερίδες που έχει πάρει. Άρα στο τέλος, όλοι οι μέτοχοι, οι εταίροι, δεν είναι μέτοχοι γιατί δεν δικαιούνται μέρισμα. Στις κοινωνικές επιχειρήσεις δικαιούνται το 30% των κερδών μοιράζεται σε αυτούς που εργάζονται μέσα στην επιχείρηση. Άρα λοιπόν, ο άλλος που είναι από την Αμερική που έχει βοηθήσει το χωριό του και έχει βοηθήσει να στηθεί αυτό, δεν θα πάρει τίποτα παραπάνω. Εμείς του βρήκαμε τρόπο αυτό το οποίο το δέχτηκε το Υπουργείο, είπαμε να του δώσουμε πίσω τα χρήματά του μέσα από την απομείωση του κεφαλαίου, επιστροφή των προαιρετικών μερίδων και σε τελική φάση, όταν τελειώσουμε με όλα αυτά,
η αξία από 5.000 του εταιρικού μεριδίου θα πάει 1.000 ευρώ. Άρα λοιπόν, όσοι είμαστε μέσα τότε θα είμαστε με 1.000 ευρώ καθένα και θα έχουμε πάρει περισσότερα 4.000 από την απομείωση αυτού του κεφαλαίου. Αυτό που λέω έχει περάσει στο καταστατικό μα, το έχει δεχτεί το Υπουργείο Εργασίας και σα το λέω δηλαδή σαν μια τρόπο χρηματοδότηση για κάτι κοινωνικών επιχειρήσεων που δεν έχουν απλώ μόνο μια κατσαρόλα και φτιάχνουμε 2 γλυκά σε ένα συνεταιρισμό γυναικών και τα πουλάμε στο χωριό. Λόγω χαμηλού κόστου, έτσι, και αυτό πολύ χρήσιμο είναι. Αλλά κάτι το οποίο έχει να κάνει και με μια μεγαλύτερη έτσι, επένδυση που έχει να κάνει και θέλει κάποια παραπάνω χρήματα. Το θέμα είναι λοιπόν ότι τα έχουμε λύσει όλα και έχουμε κολλήσει σε αυτό. Εδώ πέρα. Σαν ληστεία μοιάζει. Σαν ληστεία μοιάζει. Αυτή είναι η κατάσταση του δάσους, έτσι. Αυτή είναι η κατάσταση μας. Αν δεν τώρα να σβήσεις φωτιά εδώ πέρα. Πού να φύγεις εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε κολλήσει λοιπόν στην εντατική γραφειοκρατία με παρεμβάσεων. Τελικά από κάτω δεν βγάζαμε μάκη, πήγαμε από πάνω. Αυτή τη στιγμή πριν 15 μέρες λοιπόν ήμουνα στο ΙΠΕΚΑ. Εκεί είναι ο κύριος Καλαφάτης που είναι από τη Θεσσαλονίκη. Ναι. Λοιπόν, εκεί πέρα. Έδειξε ότι έχει βρει το ΑΟΤΑ. Πραγματικά και με το νομικό του σύμβολο. Αν δεν γίνει και από εκεί κάτι, το έχει πάρει προσωπικά ο ίδιος δηλαδή, μου λέει να το κάνουμε αυτό οριζόντια να γίνει, όχι δηλαδή να γίνει. Του λέω κοιτάξτε να δείτε. Κάντε τόσο πιλωτικά, δηλαδή δεν είναι δυνατόν. Δεν προβλέπετε. Λέω προβλέπετε να βγάζουμε κονδύλια κατά καιρούς για καθαρισμούς δασών και πολλά κονδύλια. Δεν ξέρω τι έγινε το καλοκαίρι με το ΣΕΙΣΟΥ, αλλά κατά καιρούς βλέπω διάφορα κονδύλια για καθαρισμούς δασών. Και δεν προβλέπετε εδώ δωρεάν μια τοπική κοινωνία να κάνει τον καθαρισμό αυτό και τα ωφέλεια, τα χρήματα αυτά να χρηματοδοτούμε πάλι για την τοπική αυτή κοινωνία. Εντάξει. Ελπίζουμε να λυθεί το θέμα. Δεν ξέρω. Πάντως η κατάσταση βρίσκεται εκεί. Μέχρι τότε αυτή η φωτογραφία θα δείχνει την κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε. Ευχαριστώ και ευχαριστώ πολύ.